το Προεδρείο της ΓΕΝΟΠ ΔΕΗ, συζητήσαμε τα ενεργειακά ζητήματα, την κατάσταση της ΔΕΗ, τα τιμολόγια. Εμείς θέλουμε να πούμε ως συνασπισμός ριζοσπαστικής αριστεράς. Κάτω τα χέρια από τα τιμολόγια της ΔΕΗ. Αρκετά ακριβά πληρώνει σήμερα ο καταναλωτής και ειδικά από τα φτωχότερα στρώματα μέσα σε συνθήκες τεράστιας ακρίβειας και εξαιρετικά χαμηλών μισθών και συντάξεων. Στην πραγματικότητα δεν πληρώνει μέσα από τις ανατιμήσεις που προτείνονται, δεν θα πληρώσει το ακριβότερο πετρέλαιο. Στις 12 Δεκέμβρη, στη μεγάλη αυτή κινητοποίηση που αναμένεται να περάσει όλη την Ελλάδα, θα είναι το ασφαλιστικό, αλλά θα είναι και η μάχη ενάντια στην ακρίβεια για τη στήριξη των δημόσιων επιχειρήσεων και των εργαζομένων σε αυτές, όπως είναι η ΔΕΗ. Ανοίξτε τα πρακτικά της Βουλής σήμερα και να δείτε την ερώτηση που έχει αυτή τη στιγμή ο συνασπισμός ριζοσπαστικής αριστεράς με τον Παναγιώτη τον Λαφαζάνη. Καταδικάζουμε απόλυτα όλα αυτά που γίνονται, τις άμεσες και έμεσες ιδιωτικοποιήσεις και αποκλεισμούς, και πιστεύουμε ότι σε μια εποχή μεγάλης ενεργειακής κρίσης και ανασφάλειας της παγκόσμιας οικονομίας η Ελλάδα χρειάζεται ένα δημόσιο εργαλείο στον χώρο του ηλεκτρισμού, της ενέργειας, ένα δημόσιο εργαλείο στον χώρο της επικοινωνίας και της πληροφορικής, όπως τον ΟΤΕ, αντί να τα παραδίδουμε στους εμμύριδες για αυτούς οι οποίοι πιέζονται οικονομικά, και πιστεύουμε ότι με τις αναπροσαρμογές αυτές που θα μπορούσαν να γίνουν στη ΔΕΗ θα μπορούσαμε να έχουμε πολύ φτηνό ρεύμα, αρκετό ρεύμα, ακόμη και σε τέτοιες συνθήκες, και είμαστε αντίθετοι σε κάθε ανατίμηση. Πρόεδρο του Συνασπισμού, τον κύριο Αλαβάνο. Μας δόθηκε η δυνατότητα να τον ενημερώσουμε για τα όσα απίστευτα και ταυτοχρόνως απαράδεκτα συμβαίνουν σε βάρος της δημόσιας επιχείρησης ηλεκτρισμού. Η ΔΕΗ κινδυνεύει. Με μαθηματική ακρίβεια συνειδητά την οδηγούν σε οικονομική κατάρρευση. Ο λόγος της οικονομικής κατάρρευσης της επιχείρησης είναι ότι τη συμπεριφέρονται σαν να είναι η Φιλιππινέζα των ιδιωτών, επιτρέποντας στους ιδιώτες όχι απλά να ασελγούν πάνω της, αλλά στην κυριολεξία να την πιάσουν. Η ΔΕΗ αποκλείεται από τους διαγωνισμούς για την κατασκευή των νέων εργοστασίων. Απέναντίας, οι ιδιώτες επιδοτούνται. Η ΔΕΗ δυστυχώς βρίσκεται στο στόχαστρο, ανυπεράσπιστη, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να έχει φτάσει ένα βήμα πριν την οικονομική κατάρρευση και να ζητούν τώρα τα σπασμένα να τα πληρώσει ο ελληνικός λαός. Η ΓΕΝΟΠ ΔΕΗ διαφωνεί κάθετα και ριζικά με την οποιαδήποτε αύξηση της τιμής των τιμολογίων. Να σταματήσουν πρώτα την κλοπή του ταμείου της ΔΕΗ και μετά να μιλήσουν για την οποιαδήποτε αύξηση. Να αποδώσουν στη ΔΕΗ αυτά που τους χρωστούν και μετά να δούμε αν χρειάζεται αύξηση. Νομίζουμε και είμαστε σίγουροι ότι αν γίνουν όλα αυτά που σας είπα πρωτήτερα, δεν χρειάζεται καμία απολύτως αύξηση. Δεν θα πληρώσει ο ελληνικός λαός τα σπασμένα. Δυστυχώς η διοίκηση της ΔΕΗ, αφού απόλαυσε, όπως είχα πει σε παλαιότερες δηλώσεις, τον καπνιστό Σολομό από την αύξηση που πήρε πριν από ένα μήνα, τώρα από ό,τι φαίνεται έχει παραγγείλει και πουρα αβάνας και ζητάει αυτά να τα πληρώσουν οι καταναλωτές. Κάτι τέτοιο η ΓΕΝΟΠ ΔΕΗ και οι εργαζόμενοι δεν θα το επιτρέψουν. Για τη ΓΕΝΟΠ ΔΕΗ, η σημερινή συνάντηση με τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ. Υπήρξε ένας πολύ ουσιαστικός διάλογος. Περιμένουμε από τον πρόεδρο αυτά που τα τρία κόμματα στη Βουλή ψηφίσανε, τον νόμο 2773 και το άρθρο 34, να τον κάνουν πράξη. Μιλάω για το ασφαλιστικό. Άρα υπάρχει δέσμευση και από το ΠΑΣΟΚ και από το ΣΥΡΙΖΑ και τη Νέα Δημοκρατία με το συγκεκριμένο νόμο. Άρα θέμα ασφαλιστικού για τη ΔΕΗ δεν υφίσταται. Η πολιτική του κυρίου Αθανασόπουλου είναι απέναντι σε όλες τις παρατάξεις μέσα στη ΓΕΝΟΠ. Κατά συνέπεια θα πρέπει να πάρει θέση η κυβέρνηση για αυτή την πολιτική που αποφασίζω και διατάσσω για την τιμή της κιλοβατόρας, που είναι η πολιτική ευθύνη του Υπουργού Ανάπτυξης και του Υπουργού Εθνικής Οικονομίας, άρα δεν είναι η πολιτική του κ. Αθανασόπουλου.